Φρόνη, ζυγώνει η ώρα της Λευτεριάς. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, απάνω στη Βοστίτσα, η πρώτη του Μοριά και ο Παπαφλέσσας έχουν σύναξη μυστική για να ορίσουν τη μέρα του ξεσηκωμού. Τις 25 του Μάρτη. Έτσι όρισε ο αρχηγός και έτσι θα γίνει. Μην ξεφεύγεις, Αρχιμανδρίτα. Απάντησε σαφώς στην ερώτηση. Ορίστε, κύριε Ζαϊμή. Ρώτησα, δέσποτα Γερμανέ, πώς να εκτελέσουμε την παραγγελία του Υψηλάντη που μας διαβίβασε ο Αρχιμανδρίτης. Να οργανώσουμε 25.000 στρατό. Πώς θα οργανωθεί αυτός ο στρατός κάτω από τα βλέμματα των Τούρκων? Όνειρα βλέπει ο Αρχιμανδρίτης. Δεν ονειρεύομαι, κύριε Λόντο. Τα βουνά μας είναι γεμάτα από ψημένους κλέφτες και στα εφτάνησαν χιλιάδες αξιωματικοί. Ας το δεχθόμεν. Σήμερα είναι 26 Ιανουαρίου. Εύκολον θεωρείς να συγκροτηθεί αυτός ο στρατός ώστε να ξεκινήσουμε εις τα 25 Μαρτίου? Έτσι διέταξε ο αρχηγός. Δεν παίρνει αναβολή. Σε ρώτησα αν το θεωρείς εύκολον. Όλα είναι μετρημένα. Τι εγγυήσεις έχουμε? Όπου να είναι έρχεται ο αρχηγός και θα τα φανερώσει όλα. Ας τον περιμένουμε λοιπόν και τότε αποφασίζουμε. Τι λέτε, άρχοντες! Δεν μας μένει καιρός να περιμένουμε. Το καζάνι βράζει. Όλα έχουν οριστεί για εκείνη την ημέρα. Εκείνη την ημέρα φτάνει στη Μακεδονία ο στρατός του αρχηγού. Ξεσηκώνονται στην Κωνσταντινούπολη. Καίνε το στόλο, σκοτώνουν τον Σουλτάνο. Φουντώνει η επανάσταση σε ολόκληρη την Ελλάδα. Θα περιμένουμε λοιπόν. Θα χαλάσει ο Μοριάς στα σχέδια του αγώνα. Είναι σύμφωνον λοιπόν όλο το έθνος για τον ξεσηκωμό? Όλοι οι Έλληνες λαχταρούν τη λευτεριά τους. Σωστό. Αλλά είναι σύμφωνοι όλοι για την ημέρα που λες? Μακάρι να ήταν κι αύριο. Ξένη δύναμη θα μας βοηθήσει? Ο ίδιος ο Τσάρος είναι κεφαλή. Έχεις αποδείξεις και για αυτά? Χιλιάδες. Με βούλες επίσημες. Αρκεί να δούμε μια μόνο. Δεν θα κάνουμε τον πόλεμο με βούλες και αναφορές, δέσποτα Γερμανέ. Θέληση χρειάζεται μονάχα. Πρόσεξε τους λόγους σου, Αρχιμανδρίτα. Θέληση έχουμε. Έχουμε όμως και ευθύνας εναντί του γένους. Θα πέσει επί τον κεφαλό μας το αιώνιον ανάθεμα αν κινήσουμε ασυλλόγιστα. Ένα σας λέω μονάχα. Η Επανάσταση θα κινήσει την ημέρα που όρισε ο Θεός. Έστω κι αν μείνω μοναχός μου. Κι όταν πέσει η πρώτη φωτιά, αλίμονο σε εκείνο που θα βρουν οι Τούρκοι ξαρμάτωτο. Πάμε!